Χωσέ Αρμάνδο, πάω να βρω την τυφλή Ελενάδα μου. Ω, Χωσέ! Χωσέ, αγάπη μου, πού είσαι? Εδώ είμαι αγάπη μου, ήρθα σε σένα. Τι... Ω, αγάπη μου! Με βίασαν, αγάπη μου, και έχω μείνει τυφλή. Δεν βλέπω μπροστά μου. Όχι, ναι, ό,τι πόνος, ό,τι Ω, πόνος. δεν μπορώ, δεν μπορώ. Με βίασαν, σου λέω. Δεν βλέπω την τύφλα μου. Αγάπη μου, πού είσαι, χάθηκες. Ποιος σε βίασε αγάπη μου? Ω, τρέντο με βίασε. Ο Χωσέ Αρμάντο. Ο κακός γερσίμωνος. Όχι, με τι τράβηξες γλυκά μου τυφλή Ελενάδα. Δεν μπορώ να σε δω. Έχω χάσει τα μαλάκια μου. Τι γίνεται τώρα μαλάκες? Ο κακός γερσίμωνος. Έλα, φυλάξω. Ρε μαλάκες, θα τους γάμεις και τους δυο ρε. Πάρε μου η καριόλα. Μην το πάρω. Βάρα την καριόλα. Στο κιάλο φλόρι. Μην το πάρω πάνω. Πάρτα πούστη. Μην το πάρω πάνω. Μωρή πουτάνα τυφλή χαζογκόμενα. Θα στο πήξουμε κι οι δυο μωρή. Τέλος